We can try. Και άμα έχεις κάποια ερώτηση να ρωτήσεις, ξέρω, Okay. θες να το κάνεις όσο παίζεις ή να αφήσουμε αυτό το Go, παιχνίδι και go, μετά. go, go, go. Σίγουρα. Yeah, go. Νερά. Δεν με νοιάζει. Το νέο κεφάλαιο. Με αυτό που έγινε με το τελευταίο team στο προηγούμενο game, πάει γαμηθεί τώρα, είναι απλά παίζω, δε. Ναι. Στο μάθημα αυτό ξεκινήσαμε με την αντοχή. Η αντοχή είναι η αντίσταση στην πλαστική παραμόρφωση. Ναι. Η αντίσταση στην πλαστική παραμόρφωση. Δεν θέλει ρε. Μπρο. Απλά μου κόλλησε. Δες. Μπρο. Τόσο είναι για τον Μπούτσο. Η Ubisoft είναι για τον Μπούτσο βασικά, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Και μετά λέει και για τη δυσρευστότητα. Η δυσρευστότητα είναι η αντίσταση του υλικού στη διάδοση μιας ρογμής. Εύθραυστο είναι όταν μια ρογμή διαδίδεται απότομα και οδηγεί το υλικό σε θράψη σε τάσεις χαμηλότερες του ορίου διαρροής. Το όριο διαρροής είναι το σημείο όπου όταν φτάσει το υλικό αρχίζει και παραμορφώνεται. Οπότε σου λέει ότι ένα εύθραυστο υλικό δεν το φτάνει αυτό το σημείο και σπάει πολύ πριν από αυτό και γι' αυτό έχουμε γρήγορη θράψη.